Είχαμε σου, θα είχαμε τώρα. Ναι, γεια σου Νίκο. Γεια σου Μάμλετ. Γεια σου μωρή πουτάνα. Θα είχαμε δει. Πάμε δούμε, ναι. Όχι με σένα, με το γέρο. Είπε ο γέρο είναι άντρας μου. Από και εμένα πατέρας μου. Και εμένα πεθερός μου. Και εμένα πατέρας μου. Και εμένα αγάμισου μου, ναι. Και εγώ δεν αγαμηθώ όμως. Εγώ είμαι άντρας. Εσύ γυναίκα. Εγώ κι εγώ. Και εσύ κι εγώ. Στην υγειά μας. Χριστός Ανέστη. Καριολάρα. Θα βρεις χισάκια εδώ πέρα, δεν καμενίτσες. Βρους ψάκα εδώ πέρα. Τσάρβηξε λίγο μαλαγιά. Τι είναι αλλάξει το. Γεια σου. Γεια σας. Θα σας πάρουμε τσιμπούκι. Ναι. Άρχισε μας μέσα. Καλά βέβαια, πέραστε ο θέλω πάρει το τσιμπούκι τώρα, όχι μαλαγιά. Να είσαι καλά μάγκα μου. Έχεις παχαρή πουτσα. Βέβαια, τι λες τώρα. Τράβηξε τώρα μαλαγιά. Ωραίο. Ωραία. Αχ, ωραία. Και εμένα μου αρέσει. Και εμένα μου αρέσει. Μπα, τσακώνες του μία. Άμισο, Και εμένα μου αρέσει πάρα πολύ. Και εμένα.